Συνεχίζοντας το κεφάλαιο της διατροφής, έχουμε φτάσει σε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που πάρα πολλοί δίτες, τόσο ελεύθεροι δίτες όσο και ψαροντουφεκάδες, αμελούν τελείως. Το τι τρώω κατά τη διάρκεια ενός πολύ ωρου ψαρέματος ή μιας πολύ ώρες εξόρμησης για ελεύθερη κατάδυση. Εδώ σίγουρα η τάση μας είναι ότι από τη στιγμή που είμαι μέσα στο νερό δεν τρώω. Το πρόβλημα όμως είναι ότι ειδικά καλοκαιρινούς μήνες είναι εύκολο να έχουμε μια ψαρευτική εξόρμηση ή μια προπόνηση ελεύθερης κατάδυσης, η οποία θα διαρκέσει πάνω από 2-3 ώρες ή στο ψαροντούφεκο ακόμα και πάνω από 5 ή 6 ώρες. Εκεί λοιπόν, αν σκεφτούμε ότι αυτό η εξόρμηση έχει ξεκινήσει από το πρωί και το στομάχι μας είναι ήδη αρκετά άδειο, έχει αρκετές ώρες αφότου φάγαμε το τελευταίο μεγάλο γεύμα, μένοντας άλλες 3, 4, 5 ή 6 ώρες στο νερό χωρίς να φάμε τίποτα, σίγουρα θα έχει τελειώσει κάθε αποθήκη ενέργειας η οποία έχουμε στο σώμα μας. Αυτό συνήθως θα το δούμε σαν κόπωση, σαν πτώση επιδόσεων όσο περνάει η ώρα μέσα στο ψάρεμά μας. Εκεί τι μπορούμε να κάνουμε? Ουσιαστικά μπορούμε να εξακολουθούμε να συμπληρώνουμε ενέργεια, δηλαδή υδατάνθρακες, αυτή τη φορά σε απλή μορφή κατά τη διάρκεια της βουτιάς μας. Πλέον, με την βοήθεια και την ανάπτυξη της βιομηχανίας των συμπληρωμάτων, αυτό είναι πολύ εύκολο, γιατί μπορεί να πάρουμε ένα τζελ ενέργειας ή έναν ηλεκτρολίτη ο οποίος έχει και υδατάνθρακες, το οποίο σε υγρή μορφή να μπορούμε να πίνουμε κατά τη διάρκεια της βουτιάς μας και να ανανεώνεται διαρκώς η ενέργεια που έχει το σώμα μας. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε σε τέτοιες λύσεις είναι να προσέξουμε το συμπλήρωμα που θα επιλέξουμε να μην έχει καφεΐνη. Αρκετά από αυτά τα συμπληρώματα σχεδιάζονται για δυναμικά αθλήματα όπως τρέξιμο ή ποδήλατο, όπου εκεί η καφεΐνη είναι κάτι που βοηθάει τον αθλητή. Στη δικιά μας περίπτωση πρέπει να το αποφύγουμε, οπότε ελέγχουμε καλά το συμπλήρωμα ή το παρασκεύασμα το οποίο επιλέγουμε. Στην περίπτωση που δεν θέλουμε να πάμε σε τέτοια λύση, αυτό που προτείνω είναι φρούτα κυρίως αποξηραμένα, όπως παραδείγματος χάρη chips μπανάνας ή κάποιο αποξηραμένο μήλο ή βερίκοκο, τα οποία και μπορούμε να τα μεταφέρουμε εύκολα και καταναλώνονται εύκολα, πάντα σε μικρή ποσότητα και σταδιακά κατά τη διάρκεια της βουτιάς μας. Σε αυτό το σημείο πρέπει να τονίσω ότι αναφερόμαστε σε αποξηραμένα φρούτα και όχι ξηρούς καρπούς. Υπάρχει η λανθασμένη άποψη ότι μπορεί να χρησιμοποιήσουμε ξηρούς καρπούς για να παίρνουμε ενέργεια κατά τη διάρκεια της βουτιάς μας. Αυτό είναι ασφαλμένη άποψη, γιατί οι ξηροί καρποί κυρίως μας δίνουν πρωτεΐνες και έχουν υψηλά λιπαρά, άρα είναι τροφές οι οποίες και δεν είναι πολύ εύκολες στην πέψη, αλλά και δεν σου δίνουν άμεση ενέργεια. Εμείς θέλουμε φρούτα τα οποία μας δίνουν υδατάνθρακες σε απλή μορφή και άμεση ενέργεια. Τέλος, αυτό το κεφάλαιο της διατροφής κατά τη διάρκεια της βουτιάς το συμπληρώνουμε πάντα με τη σωστή ενυδάτωση. Δηλαδή πρέπει να πίνουμε αντίστοιχα νερό σε μικρές ποσότητες καθ' όλη τη διάρκεια της βουτιάς μας, για να μένει το σώμα ενυδατωμένο και να μπορούμε να εξακολουθούμε να έχουμε υψηλά επίπεδα επιδόσεων. Αυτά λοιπόν για το κεφάλαιο της διατροφής κατά τη διάρκεια της εξόρμησής μας στη θάλασσα. Σε επόμενο επεισόδιο θα δούμε τι προτείνουμε να φάμε, τι προτείνουμε να έχουμε στη διατροφή μας αμέσως μετά από μία εξόρμηση στη θάλασσα.
Έχοντας γνωρίσει λοιπόν όλες τις μεθόδους εξίσωσης, έχοντας δοκιμάσει τα πάντα και έχοντας επιλέξει τον κατάλληλο τρόπο που είναι ο πιο αποδοτικός για μας, προκειμένου να μπορούμε να εξισώνουμε, προκύπτει αβίαστα το ερώτημα: και πώς θα ξέρω πόσο συχνά θα πρέπει να κάνω εξίσωση? Τι θα χρησιμοποιήσω σαν οδηγό μου, ούτως ώστε οι εξισώσεις μου να μην γίνονται ούτε πολύ αργά, ούτε πολύ γρήγορα? Ορισμένοι πιστεύουν λανθασμένα ότι αν, για παράδειγμα, καταδύονται στα 20 μέτρα κάνοντας 10 εξισώσεις, αν αυτές τις 10 εξισώσεις τις κάνουν 5, τότε ίσως καταφέρουν να πάνε στα 30 ή ακόμη και στα 40 μέτρα. Αυτό είναι μια πολύ λάθος θεώρηση των πραγμάτων, γιατί η αλήθεια είναι ότι ο αέρας ο οποίος πρέπει να πάει στο αυτί μας δεν έχει να κάνει με το πόσες φορές θα εξισώσουμε, αλλά έχει να κάνει με το βάθος στο οποίο τελικά θα φτάσουμε. Όμως, όσο πιο πολύ καθυστερούμε να κάνουμε εξίσωση, τόσο πιο δύσκολα αυτή γίνεται και τόσο εκθέτουμε τον εαυτό μας σε κίνδυνο. Άρα λοιπόν η εξίσωση θα πρέπει να γίνεται τακτικά, θα πρέπει να γίνεται άνετα και χαλαρά, αβίαστα, μόλις αρχίζουμε να νιώθουμε ένα μικρό χτίσιμο μιας μικρής διαφοράς πίεσης στο αυτί μας ή στα αυτιά μας, και να μην περιμένουμε μέχρι να νιώσουμε έντονη πίεση και οπωσδήποτε όχι πόνο. Αν νιώσουμε πόνο στα αυτιά, τότε είναι πολύ πολύ αργά ήδη.